Ah, Hopkins. Now, I'm not one to give in to popular sentiment. Yes, you are without a doubt the least popular boy in the school right now. Coincidentally, it has also come to my attention that you are a filthy, dirty, foul-mouthed, awful little vandal. Επίσης δεν μου το έχεις, ούτε εγώ μου το είχα, αλλά το δες. Συνομιλικοί ήμουν όλοι κόπιες, δεν με νιώθουνε, βγάζουνε κόμπλεξ. Έκανα λάθη, σοβαρό λεγό μιλώ μέσα από τα βάθη. Με της κοινωνίας αγκάθ, το φωνάζω δυνατά για να το μάθει. Θυμωμένη, φημωμένη, ανθρωπότητα μου μένει. Κοιμωμένη, εγώ εκπρόσωπο το φως στον ορίζοντα. Δεν παίρνω πίσω τα λόγια που έχω πει, το χέρι να μου κοπεί. Με θυμάσαι, μάλλον όχι, ούτε εγώ εδώ κοιμάσαι. Όπως όλοι, κυνηγώ το λοιμό. Έμαθες το όνομά μου φυσάει. Βλέπω τα πάντα με το φακό μου φυσάει. I may have judged you too unfairly, boy. So it was you who took on this monstrous little wretch, was it? Yes, a little rough around the edges, but you're a diamond, boy. A diamond.